Σπύρος Ζαγάρης. Σας ακούμε, είστε στον αέρα. Μάλιστα. Έχετε λάβει απειλητικά τηλεφωνήματα, κύριε Ζαγάρη? Ναι, πια δεν έχουμε στο μαραθώνα ακόμα, ευτυχώς. Αλλά χθες μου έγιναν απειλητικά τηλέφωνα στο Δήμο από απόκρυψη και μου έλεγαν ότι θα κάψουμε τον Άγιο Στέφανο και το μαραθώνα. Ετοιμαστεί, θα σας κάψουμε. Ήρθε η ώρα σας. Αλλά φωνή περίεργη, απειλητική και εξειδικευμένη, δηλαδή δεν ξέρω, επεξεργασμένη ηλεκτρονικά πρέπει να ήταν, δεν ξέρω τι είναι αυτό το πράγμα. Πάντως είναι παράξενη φωνή που μας τρόμαξε το γεγονός ότι κάποιος είχε κάνει προετοιμασία για να τα κάνει αυτά. Έτσι φαίνεται, κύριε Ζαγάρη. Έχετε λάβει και στο παρελθόν τέτοια τηλεφωνήματα, ήταν η πρώτη φορά που συνέβη κάτι τέτοιο? Όχι, είχε γίνει άλλη μια φορά, πολύ μικρότερο μήνυμα πριν 10 μέρες. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Όπως μάθαμε λοιπόν από τον δήμαρχο του Μαραθώνα, τον κύριο Σπύρο Ζαγάρη, έλαβαν χθες απειλητικά τηλεφωνήματα ότι πρόκειται να κάψουν την περιοχή και όπως μας καταγγέλει, πιθανώς να είχαν κάνει και κάποια προετοιμασία για να κάνουν αυτά τα τηλεφωνήματα. Είναι αρκετά ανησυχητικό αυτό που ακούμε. Στα πλάνα μας βλέπουμε τώρα σε απευθεία σύνδεση τα πλάνα από τον Ημιτό και έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον Φωτεινάκο από την περιοχή του Παπάγου και την Αφροδίτη Καραμίτσου, την αστυνομική μας συντάκτρια, για τις τελευταίες πληροφορίες. Αφροδίτη, σε ακούμε. Ποια είναι τα τελευταία που έχεις? Θα ξεκινήσω από τον Ημιτό. Να σας πω ότι γεννώνεται το μοναστήρι του Άη Γιάννη του Ρώσου. Έχει ξεφύγει πυρκαγιά, μένεται ανεξέλεγκτη, κυρίως λόγω του έντονου ανέμου. Ένα ελικόπτερο, σύμφωνα με την επίσημη ενημέρωση, συμμετέχει στην επιχείρηση κατάσβεσης και από εκεί και πέρα 15 οχήματα και 45 προσθέσεις. Το άλλο το σημαντικό στοιχείο που οφείλω να σας πω είναι ότι στη Μονή Πεντέλης τελικά, όπως αποδείχθηκε, δεν υπήρχε πυρκαγιά. Πήγαν εκεί τα πυροσβεστικά οχήματα μετά από κλήση στο κέντρο επιχειρήσεων της πυροσβεστικής. Πήγαν τα 7 οχήματα με τους πυροσβέστες, αλλά μόλις έφτασαν δεν βρήκαν αιστεία πυρκαγιάς. Έτσι λοιπόν αποχώρησαν κατευθείαν για να ενισχύσουν τις δυνάμεις του Ημιτού. Εδώ βέβαια μπαίνουν πολλά ερωτήματα, μήπως ο άγνωστος που τηλεφώνησε ήθελε να